Μυστήρια μηνύματα. Ίχνη σβησμένα. Πόρτες που δεν πρέπει να ανοίξεις και όμως ανοίγουν. Καλώς ήρθατε στο Cyber Escape Room. Ένα επιτραπέζιο εικονικών επαυξήσεων που απευθύνεται σε μαθητές γυμνασίου και όχι μόνο. Ο αριθμός των ατόμων κάθε ομάδας μπορεί να φτάσει έως και τα 5 άτομα, ενώ ο χρόνος απόδρασης είναι μόλις 20 λεπτά. Σκέψου γρήγορα, δράσου στοχευμένα και απέδρασε. Στόχος του Cyber Escape είναι η λύση 5 γρίφων σε 5 διαφορετικά δωμάτια. Στο δωμάτιο Malware, Phishing, Encryption, Firewall και Blockchain. Σε κάθε δωμάτιο η ομάδα πρέπει να επιλέξει μια κάρτα τυχαία και να λύσει το γρίφο όσο πιο γρήγορα μπορεί, σκανάροντάς την. Αν βρει τη λύση, τότε προχωρά σε επόμενο δωμάτιο ακολουθώντας τα βέλη. Σε αντίθετη περίπτωση, μπορεί να σκανάρει το συγκεκριμένο δωμάτιο χρησιμοποιώντας τη βοήθεια του βίντεο, χάνοντας όμως πολύτιμο χρόνο. Με κάθε σωστή λύση του γρίφου, η ομάδα λαμβάνει ένα μυστικό γράμμα. Μετά την ολοκλήρωση των 5 γρίφων, η ομάδα καλείται να λύσει και έναν τελευταίο, ο οποίος θα καθορίσει την επιτυχία απόδρασής της. Εσύ θα καταφέρεις να αποδράσεις?